Καλησπέρα, καλησπέρα. Κάτι καινούργιο σήμερα. Τέλος η SQL, την αφήνουμε. Θα βλέπουμε από εδώ και πέρα εργαλειάκια, προτεκτάκια μικρά. Τα παίζουμε μπάλα, είναι ενδιαφέροντα. Τα βλέπω εγώ, θα τα δείχνω και σε εσά. Σήμερα θα δούμε ένα διπλό πραγματάκι. Πολύ γρήγορα. Πρώτον, θα μάθουμε πώς να χτυπάμε εντολές, προγραμματάκια, σκριπτάκια, θα έλεγε κανεί. Από το τερματικό, οπουδήποτε και αν βρισκόμαστε και να τρέχει, χωρίς να χρειάζεται να μπούμε σε κάποιο directory. Και θα το συνδυάσουμε αυτό με execution ενός Python προγράμματος. Πολύ απλό και αυτό, όπως έχουμε εδώ το print hello world. Τι εννοώ? Όταν έρχεσαι εδώ πέρα, κάνεις το προγραμματάκι σου, γράφεις τον κωδικά σου, bla bla. Τι θα κάνεις τώρα? Ή θα πατήσεις εδώ πέρα το run button και θα γίνει εδώ αυτό. Τι θα γίνει? Πρακτικά θα εκτελέσει την εντολή Python και το path του προγράμματος. Εδώ πέρα, έτσι, ωραία. Ή θα γίνει αυτό λοιπόν, ή θα έρθεις στο τερματικό, θα πρέπει να κάνεις ls, θα πρέπει να βρεις εδώ πέρα, να το hello, cd hello και μετά να πατήσεις την εντολή python hello.py. Άμα έχεις python 2, αντίστοιχα. Πάρα πολύ ωραία. Έχουμε εδώ αυτά λοιπόν. Τι θα δείξουμε εμείς τώρα εδώ? Εμείς θα παίξουμε μπάλα και θα το βάλουμε για να μην πρέπει να μπει σε όλη τη διαδικασία του, είτε δηλαδή να εξαρτάται από το VS Code να πατήσει το play, είτε να πρέπει να κάνει το CD σου κλπ. Θα παίξουμε μια αυτοματοποίηση. Πώς? Μέσω της bash, μέσω ενός shell script. Δεν θα μπούμε εμείς πολύ σε αυτό τώρα εδώ. Αυτό μπορεί να γίνει σε άλλο βίντεο πολύ απλά. Άμα το θέλεις και εσύ, δείξτε το με like, σχόλιο κλπ. Σήμερα θα δούμε απλά το κολπάκι μας. Θα έρθουμε εδώ, νέο αρχείο, θα το ονομάσουμε run.sh για το shell και θα κάνουμε δύο πολύ απλά πράγματα. Θα κάνουμε ένα cd και ένα python, άμα μπορέσω να γράψω. Στο cd τι θα βάλουμε? Θα βάλουμε εδώ το path μέχρι και το hello. Τούτου λέμε να πάει δηλαδή στο directory το οποίο βρίσκεται εδώ πέρα το αρχείο μας. Και εδώ πέρα θα το πούμε να τρέξει το αρχείο μας. Τι είναι αυτά τα δύο αθροιστικά? Αυτό που έκανες εδώ. Αυτό που έκανες βασικά στο τερματικό με το cd σου. Γι' αυτό και άμα το τρέξει εδώ, τι βλέπεις ότι γίνεται? Λέει εδώ bash, σου βγάζει όπως εδώ βγάζει την Python, ας πούμε, που το τρέχεις. Πάει εδώ, τρέχει το shell script και εδώ τρέχοντας το shell script τι κάνει? Πάει εσωτερικά στο cd και τρέχει το hello.py. Θυμήσου, όταν κάνεις εδώ το run στο VS Code, κάνει run το ενεργό tab. Δεν κάνει run αυτό, κάνει run αυτό. Γι' αυτό αντίστοιχα και άμα έχεις κάποιο web αρχείο, οπότε παίζεις με HTML, CSS κλπ. Άμα κάνεις τη CSS δεν βγαίνει κάτι. Δεν ενεργοποιείται αυτόματα η HTML, ας πούμε, κατάλαβες. Δεν κάνει όλο το πρόγραμμα, όλο το folder run. Κάνει run το συγκεκριμένο ενεργό tab. Πάρα πολύ ωραία. Το έπαιξες εδώ. Τι θα κάνεις τώρα? Τι έχεις κερδίσει? Το έχεις κερδίσει κάτι? Πρακτικά δεν έχεις κερδίσει κάτι. Γιατί? Γιατί εδώ πέρα, το τρέχεις. Εδώ πέρα δεν μπορείς όμως να κάνεις run.sh σε ένα random τερματικό. Και του πει command not found. Τι πρέπει να κάνεις? Πρέπει να πας εδώ πέρα, να πάρεις το path, να πας στο τερματικό, να το βάλεις έτσι και έτσι να το τρέξεις. Και πάλι για πολλοστή φορά έχω ξεχάσει ότι πρέπει να προσθέσουμε το permission. Ερχόμαστε εδώ πέρα, mod +x, execute permission και τώρα μπορεί να τρέξει. Τώρα, αν έρθουμε εδώ και ξανακάνουμε την εντολή, θα τρέξει πάρα πολύ ωραία. Έχουμε γλιτώσει όμως πραγματικά κάτι? Όχι. Δεν είναι και κάτι ιδιαίτερο αυτό. Πάλι που λες πρακτικά που να πάει και να τρέξει. Για να γλιτώσεις, θα πρέπει να πας στο path σου. Τι είναι το path τώρα? Το path είναι το default directory, εκεί που πηγαίνει ο υπολογιστής και κοιτάει σε αυτά τα directories να τρέξει αυτόματα κάποια προγράμματα. Όταν λέει του πατάς κάποια εντολή, πρώτο κοιτάει εκεί να δει αν υπάρχει στο path και να το τρέξει. Για να μην να κάνεις εσύ οποιοδήποτε CD. Πώς το βλέπουμε αυτό? Echo $sign path και να το path το δικό μου, ας πούμε. Πάρα πολύ ωραία. Πώς το κάνουμε αυτό? Εντάξει, μεταξύ μας τώρα μπορείς απλά να πας ρε παιδί μου Finder, ξέρω εγώ, ή στα Windows το αντίστοιχο που έχεις και να το χώσεις μέσα, έτσι. Τόσο απλά. Να το παίξουμε και λίγο με εντολές, ας πούμε, εμείς εδώ πέρα για να κάνουμε και καλά την πληροφορική. Θα έρθουμε εδώ και τι θα κάνουμε? Θα κάνουμε ένα sudo move. Τι θα κάνουμε move? Θα κάνουμε move αυτό εδώ πέρα. Δεν ψήνεται? Έλα χρυσό μου. Copy path. Paste it. Σε παρακαλώ.
Θα κάνουμε εδώ πέρα move αυτό και τώρα πού θα το κάνουμε move? Στο user local bin. 1, 2, 3, 4. Δεν είναι ο κωδικός μου, είναι. Ναι. Απλά το λέω έτσι να αναφέρω. Δεν είναι αυτός ο κωδικός μου, δεν είμαι βλαμμένος. Τόσο. Είναι ακόμη πιο γελίος. Όχι, συνεχίζω. Και τώρα τι κάναμε? Βάλαμε λοιπόν το random εσείς, το βλέπεις να το έχει διαγράψει και από εδώ. Δεν είναι πια σε αυτό το directory, σε αυτό το folder. Το βάλαμε εδώ πέρα. Τι μας επιτρέπει τώρα αυτό? Είμαστε εδώ που βλέπεις ένα random τερματικό, βλέπεις και το base, τι έχουμε το Anaconda. Στέφανος, MacBook, πάρα πολύ ωραία. Default, random τερματικό. Θα έρθεις εδώ, run.sh. Σε λαβή. Το τρέξες. Ούτε CD, ούτε path, τίποτα. Γιατί τι έκανες τώρα? Τι έκανες? Είπαμε τι κάναμε με την bus. Όχι. Τι κάναμε κάνοντας εδώ το move στο path? Ενεργοποιήσαμε τη λειτουργία του οποιοδήποτε τερματικό. Όταν το πατάς εδώ πέρα το ονοματάκι, την εντολή πρακτικά το command, να πηγαίνει και να βλέπεις αυτά τα directories που είναι στο path και να τσεκάρει. Έχω κάτι τέτοιο? Έχω. Τρέξτε το. Δεν θέλω καν. Το έχω ψάξει ήδη. Έχει ψάξει ήδη το PC για σένα. Επειδή το έχει στο path. Το πιασες. Και μετά τι κάναμε? Τι έχει αυτό εδώ πέρα? Έχει αυτό εδώ. Δηλαδή με το που το έτρεξες, έκανε το CD, έκανε το Python command, το έτρεξε, στο έβγαλε, είσαι κύριος. Αυτά τα λίγο φαντασμαγορικά, είδε σήμερα πάρα πολύ γρήγορα. Όχι και τόσο, έχω πάει 7 λεπτά. Γρήγορα. Σε αφήνω, σε αγαπώ, σε φιλώ. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Καλή συνέχεια.